Πέρασες στη Θεσσαλονίκη? Αυτές είναι οι καλύτερες περιοχές για να απολαύσεις τα φοιτητικά σου χρόνια. Σταυρούπολη, μία από τις πιο οικονομικές περιοχές κοντά στα πανεπιστήμια. Η περιοχή εξυπηρετείται από τα λεωφορεία 27 και 34 για το κέντρο. Ενοίκια από 280 έως 380 ευρώ. Άνω και κάτω Τούμπα, κοντά στα πανεπιστήμια και στο κέντρο. Λεωφορεία 12, 30, 14, 37, 11 και μετρό στην κάτω Τούμπα. Ενοίκια από 350 έως 450 ευρώ. Κέντρο και συγκεκριμένα Αγίου Δημητρίου. Φοιτητική ατμόσφαιρα με εύκολη πρόσβαση σε λεωφορεία και μετρό. Ενοίκια από 260 έως 470 ευρώ. Άνω πόλη, Κάστρα. Θέα όλης της πόλης και κοντά στο κέντρο. Λεωφορείο 22 για γρήγορη πρόσβαση στα πανεπιστήμια. Ενοίκια από 300 έως 400 ευρώ. Ψάξε τώρα το φοιτητικό σου σπίτι σε Σπιτόγατος, Σπίτι 24 και Χρυσή Ευκαιρία. Πάτα like και ακολούθησέ μας για περισσότερα φοιτητικά tips.